Γεια σας και καλώς ήρθατε! Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε ένα πραγματικά απίστευτο ιατρικό μυστήριο. Ένα μυστήριο που συνδέει δύο κόσμους που, ειλικρινά, κανείς δεν θα φαντάζονταν ότι συνδέονται. Την καρέκλα του οδοντιάτρου και την υγεία μιας εγκυμοσύνης. Και η κεντρική ιδέα είναι κάπως έτσι. Τι θα λέγαμε αν ένα από τα πιο σημαντικά κλειδιά για μια υγιή, ομαλή εγκυμοσύνη βρισκόταν από όλα τα μέρη στο οδοντιατρίο? Ναι, αυτή είναι η ερώτηση που θα εξετάσουμε και είναι μια ιδέα που θα μπορούσε να αλλάξει όσα ξέρουμε για την προγεννητική φροντίδα. Λοιπόν, για να καταλάβουμε αυτή την πραγματικά πρόσμενη σύνδεση, πρέπει πρώτα να γνωρίσουμε τους δύο, βασικούς παίκτες στην ιστορία μας. Ο πρώτος μας παίκτης, ο ύποπτος της υπόθεσης αν θέλετε, είναι η περιοδοντίτιδα. Και ξεκαθαρίζω, δεν μιλάμε για λίγο αίμα όταν πλένουμε τα δόντια μας. Μιλάμε για μια σοβαρή, χρόνια φλεγμονή που μπορεί να επηρεάσει ολόκληρο το σώμα. Και από την άλλη, έχουμε την ίδια την υπόθεση που ερευνούμε, τις δυσμενείς εκβάσεις της κύησης. Εδώ μιλάμε για πολύ σοβαρές καταστάσεις, έτσι. Προεκλαμψία, δηλαδή επικίνδυνα υψηλή πίεση, και πρόωρος τοκετός. Είναι προφανές ότι το διακύβευμα εδώ είναι τεράστιο. Εντάξει, πώς το καλό συνδέονται αυτά τα δύο? Ο πρώτος μηχανισμός που οι επιστήμονες εξετάζουν είναι αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε ο δρόμος των βακτηρίων. Όλα λοιπόν φαίνεται να ξεκινούν από το στόμα. Όταν κάποιος έχει περιοδοντίτιδα, αούλα έχουν τόσο έντονη φλεγμονή που γίνονται κατά κάποιον τρόπο πορόδι. Έτσι, τα βακτήρια βρίσκουν την ευκαιρία και τσουπ, μπαίνουν κατευθείαν στην κυκλοφορία του αίματος. Σκεφτείτε το σαν να δραπετεύουν στην κεντρική λεωφόρο του σώματος. Και προσέξτε, αυτό δεν είναι απλώς μια υπόθεση, είναι γεγονός. Έρευνες έχουν εντοπίσει συγκεκριμένα είδη βακτηριών, όπως τα Porphyromonas gingivalis και Fusobacterium nucleatum, να κάνουν ακριβώς αυτό το ταξίδι. Τα βρίσκουν και κυκλοφορούν ελεύθερα μέσα στο σώμα. Και ο τελικός τους προορισμός? Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ανησυχητικά. Μπορούν να φτάσουν μέχρι τους ιστούς του πλακούντα και το αμνιακό υγρό. Μιλάμε για ένα περιβάλλον που υποτίθεται ότι είναι απολύτως στήρο, ένα απόλυτα προστατευμένο καταφύγιο. Το να βρίσκονται εκεί μέσα, καταλαβαίνουμε όλοι ότι είναι τεράστιο πρόβλημα. Αλλά δεν είναι μόνο τα βακτήρια καθ' αυτά. Υπάρχει και ένας δεύτερος μηχανισμός. Δεν είναι το τι κάνουν τα βακτήρια, αλλά το πώς αντιδρά το σώμα μας σε αυτά. Ας δούμε λοιπόν τη φλεγμονώδη αντίδραση. Βλέπετε, η περιοδοντίτιδα μάρει να είναι μια τοπική λίμωξη στα ούλα, αλλά το σώμα δεν τη βλέπει έτσι. Για τον οργανισμό είναι μια μεγάλη απειλή. Έτσι, χτυπάει κόκκινο συναγερμό και απελευθερώνει στο αίμα διάφορες χημικές ουσίες, τους φλεγμονώδους αγγελιοφόρους. Είναι μια αντίδραση που δεν μένει τοπικά, αλλά διαχέεται παντού. Και εδώ είναι το κλειδί. Αυτή η γενικευμένη φλεγμονή σε όλο το σώμα, αυτή μπορεί να διαταράξει την απίστευτα ευαίσθητη ισορροπία που χρειάζεται μια εγκυμοσύνη για να εξελιχθεί ομαλά. Αυτός είναι λοιπόν ο δεύτερος τρόπος που η υγεία των ούλων μπορεί να επηρεάσει την κύηση. Ωραία. Έχουμε λοιπόν δύο θεωρίες. Τα βακτήρια που ταξιδεύουν και τη γενική φλεγμονή. Αλλά υπάρχουν αποδείξεις? Τι λένε τα σκληρά δεδομένα? Ας δούμε τι μας δείχνουν οι αριθμοί. Οπότε, το ερώτημα είναι απλό. Υπάρχει μετρήσιμη σχέση μεταξύ των δύο? Η απάντηση είναι ένα ξεκάθαρο ναι. Και τα δεδομένα, για να είμαι ειλικρινής, είναι συγκλονιστικά. Ετοιμαστείτε γι' αυτό. 256%. Αυτή είναι η αύξηση στην πιθανότητα εμφάνισης προεκλαψίας για μια έγκυο με σοβαρή περιοδοντιτίδα, σύμφωνα με μια πολύ μεγάλη μελέτη. Αυτός ο αριθμός από μόνος του είναι το πιο ισχυρό αποδεικτικό στοιχείο. Είναι απλά αδύνατο να τον αγνοήσει κανείς. Και δεν είναι απλά μια μεμονωμένη μελέτη. Δεν είναι μια στατιστική ανομαλία. Πολλές άλλες έρευνες, όπως αυτές των Κανάξη, Κοντρέρας και Vogt, καταλήγουν στο ίδιο ακριβώς συμπέρασμα. Όλες δείχνουν την ίδια κατεύθυνση, συνδέοντας την νόσο των ούλων όχι μόνο με την προεκλαμψία, αλλά και με τον κίνδυνο για πρόωρο τοκετό. Όμως η ιστορία έχει κι άλλη μία, λίγο πιο περίπλοκη πτυχή. Υπάρχει ένα τελευταίο κομμάτι στο πάζλ και αυτό είναι γενετικό. Γιατί όμως δεν επηρεάζονται όλοι το ίδιο? Γιατί κάποιες γυναίκες με περιοδοντίτιδα θα έχουν επιπλοκές, ενώ άλλες όχι? Λοιπόν, η απάντηση φαίνεται πως είναι γραμμένη στο DNA μας.
Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι κάτι που ονομάζεται γενετικοί πολυμορφισμοί. Ακούγεται πολύπλοκο, αλλά στην ουσία είναι απλό. Πρόκειται για μικρές, συνηθισμένες διαφορές στον γενετικό κώδικα του καθενάς. Αυτές οι μικροδιαφορές όμως μπορούν να καθορίσουν το πόσο υπερβολικά θα αντιδράσει το σώμα μας σε μια φλεγμονή, κάνοντάς μας πιο ευάλωτους. Οι έρευνες έχουν εντοπίσει συγκεκριμένες παραλλαγές σε γονίδια που ρυθμίζουν τη φλεγμονή, όπως τα IL1, IL6 και TNF-α. Φαίνεται ότι αυτές οι παραλλαγές παίζουν καθοριστικό ρόλο. Ουσιαστικά, είναι σαν αυτά τα γονίδια να ρίχνουν λάδι στη φωτιά, κάνοντας τη φλεγμονώδη αντίδραση πολύ πιο έντονη και τελικά πιο επικίνδυνη. Λοιπόν, φτάνοντας στο τέλος, ποια είναι τα βασικά που πρέπει να κρατήσουμε? Πρώτον, υπάρχει μια ισχυρότατη, αδιάσυστη σύνδεση ανάμεσα στη σοβαρή νόσο των ούλων και στις επιπλοκές της εγκυμοσύνης. Δεύτερον, αυτό συμβαίνει με δύο τρόπους. Τα βακτήρια ταξιδεύουν και το σώμα αντιδρά με μια γενικευμένη φλεγμονή. Και τρίτον, το DNA μας παίζει τον δικό του κρίσιμο ρόλο στο πόσο μεγάλος είναι ο κίνδυνος για τον κάθε οργανισμό ξεχωριστά. Όλα αυτά λοιπόν μας αφήνουν με μια πολύ μεγάλη και ίσως πολύ σημαντική ερώτηση για το μέλλον. Μήπως η στοματική υγεία είναι τελικά το κομμάτι του πάζελ που έλειπε από την προγεννητική φροντίδα? Μια σκέψη που, ποιος ξέρει, ίσως αλλάξει εντελώς τον τρόπο που προσεγγίζουμε την υγεία κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης.